Δύο λόγια για την εταιρεία Zacred. Σήμερα κατέχει 36 φυσικά καταστήματα, 4 banners Zacred, Sneaker Cage, District και Outlet, 4 digital δίκτυα. Ο τζίρος της κυμαίνεται γύρω στα 53 εκατομμύρια. Το ανθρώπινο δυναμικό είναι περίπου στα 500 άτομα και ένας μεγάλος τζίρος προέρχεται μέσα από το digital. Έχουμε μια αναπτυγμένη μεγάλη βάση CRM από members τα οποία είναι active στα καταστήματά μας. Από εκεί πέρα, τα milestones είναι μια εταιρεία ουσιαστικά που είναι πάνω από σχεδόν μισό αιώνα. Σημαντικό κομμάτι είναι ότι μέχρι το 19 ήταν μια εταιρεία αθηναϊκή και από το 19 και μετά είδε την ανάγκη ότι πρέπει να αναπτυχθεί και στον ευρύτερο χώρο της πανελλαδικά. Και εκεί άρχισαν να δημιουργούνται και οι ανάγκες για νέο logistics center και νέες ανάγκες ουσιαστικά στο κομμάτι της παρακολούθησης ενός πανελλαδικού δικτύου. Είναι μια εταιρεία που ουσιαστικά προτεραιότητες είναι τα σπορ, είναι το connection με τις γενιές Z και Y, το supply chain, όταν μιλάμε για ένα πανελλαδικό πλέον δίκτυο, είναι high priority και το storytelling στα καταστήματα είναι βασικό κομμάτι όταν πλέον ο καταναλωτής πρέπει να μπαίνει μέσα και να αντιλαμβάνεται πλήρως τα σημεία που θα περιηγηθεί. Το CRM, όπως ανέφερα, και φυσικά σε μια omnichannel στρατηγική το UI και το UX είναι high priority. Συνεχίζοντας, στο πορτοφόλιο της εταιρείας υπάρχουν περίπου 40 επώνυμοι προμηθευτές με 95.000 κωδικούς ανασεζόν και καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να διαχειριστείς κωδικοχρώματα όταν έχεις ένα τόσο μεγάλο εύρος κωδικών. Συνεχίζοντας λίγο στα logistics νούμερα, μιλάμε για 5.000 τεμάχια αναεργάσιμη ημέρα, διακίνηση, είτε σε transactions, είτε ουσιαστικά σε διακίνηση μεταξύ ενδομηλικές διακινήσεις, 8.000 παλέτες ετησίως και 60.000 χαρτοκιβώτια σε ετήσια βάση. Συνεχίζω λίγο με την πρόκληση. Όπως ανέφερα ότι η επέκταση σε μεγαλύτερους χώρους ήρθε όταν πλέον η εταιρεία άρχισε να αναπτύσσεται σε πανελλαδικό δίκτυο. Εκεί γεννηθήκαν πλέον πάρα πολλές ανάγκες στο κομμάτι των logistics. Αυξημένες απαιτήσεις αποθήκευσης και διανομής. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι το refill των καταστημάτων σε όλη την Ελλάδα, από το βορρά μέχρι τον νότο. Η συνεχής άμεση ανατροφοδότηση του δικτύου σε ένα δίκτυο με πανελλαδική κάλυψη και ουσιαστικά, επειδή μιλάμε για μια omnichannel στρατηγική, η ταχύτητα και η παραλαβή των παραγγελιών σε e-shops. Και πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι πόση πίεση δέχτηκαν τα καταστήματα την περίοδο του COVID, τα ηλεκτρονικά καταστήματα την περίοδο του COVID και έπρεπε να εξυπηρετήσουμε τον καταναλωτή. Είναι πολύ σημαντικό επίσης να αναφέρω ότι πλέον ο καταναλωτής έχει την απέτηση να έχει πολύ γρήγορες παραγγελίες. Γι' αυτό το λόγο αναπτύσσουμε πολλές τεχνολογίες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Συνεχίζουμε λίγο με την προηγούμενη κατάσταση, να αναφέρω λίγο πώς ήμασταν τα προηγούμενα χρόνια. Είχαμε custom λύσεις ουσιαστικά και όχι κάτι εξειδικευμένο στη διαχείριση προσωπικού και η μετάβαση από παραδοσιακές λύσεις σε μια σύγχρονη προσέγγιση στην αποθήκη ήρθε μέσω του προγράμματος της Amberon. Το Amberon εξυπηρετεί αυτή τη στιγμή 36 καταστήματα, 200 σημεία παραλαβής και 4 ηλεκτρονικά καταστήματα. Συνεχίζοντας λίγο παρακάτω, κάναμε κάποιες tailor-made διαδικασίες με την ομάδα της Amberon, που ουσιαστικά δώσαμε λύσεις πάνω προσαρμοσμένες στις δικές μας ανάγκες, γιατί, όπως καταλαβαίνετε, ένα δίκτυο καταστημάτων με τόσους πολλούς χρωματοκωδικούς
και με τόσες δύσκολες διαδικασίες έπρεπε να γίνουν κάποιες custom υλοποιήσεις. Όπως οι παραλαβές 3PL και διαχείριση παραγγελιών από marketplaces, το μαζικό picking με χρήση αυτοματισμών σε όλη τη διαδικασία, το μοίρασμα παραγγελιών σε put-to-goal, το μοίρασμα παραγγελιών ανά-courier και ανά-courier γιατί έχει σχέση και με το γεωγραφικό πλάτος που εξυπηρετεί ο κάθε courier και εκεί παίζουν κάποιοι αλγόριθμοι ουσιαστικά για να μπορέσει να βγει αυτή η εξυπηρέτηση του καταναλωτή. Ακριβής παρακολούθηση χρωματολογίου και μεγεθών για κάθε είδος εμπορεύματος. Το στάτους διαχείριση των αποθυμάτων σε όλα τα στάδια του. Η διαχείριση κυκλώματος παραγγελιών e-shop και φυσικών καταστημάτων με διαφορετική προσέγγιση η κάθε περίπτωση. Και η εκτύπωση κάρτας αλλαγής και voucher που χρειάζεται ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Εδώ είναι λίγο η χαρτογράφηση του input και το output της διαδικασίας. Βλέποντας, ξεκινάμε με το input που παραλαμβάνουμε, αποθηκεύουμε, κάνουμε τη συλλογή και την ανατροφοδοσία, το sorting των παραγγελιών, η εκτύπωση, το sorting των courier και ουσιαστικά η τελική παράδοση στον καταναλωτή. Κάποιες καρτέλες λίγο που δείχνουν πόσο εύκολο είναι το σύστημα προς το user, πόσο εύκολα δείχνει ότι έχει αφήσει εκκρεμότητες σε κάθε παραγγελία. Με πράσινο, ουσιαστικά, πολύ εύκολα μπορεί να καταλάβει ότι έχει εκτελέσει το σύνολο των παραγγελιών. Με κόκκινο, ότι έχει αφήσει κάποιες ανεκτέλεστες παραγγελίες. Πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ σημαντικό ο user να βλέπει πολύ γρήγορα και να καταλαβαίνει τι έχει αφήσει σε εκκρεμότητα και να προχωράει γρήγορα παρακάτω. Αντίστοιχα, ολοκληρωμένες παραγγελίες, ποιες έχει αφήσει, ποιες δεν έχει αφήσει σε εκκρεμότητα. Το προϊόν, το απόθεμα, ποια είναι σε κράτηση, ποια είναι σε αναμενόμενα. Κάποιες καρτέλες ειδών, η παραμετροποίηση ουσιαστικά του χρώματος, των χρωμάτων και των μεγεθών, η παραμετροποίηση του αλγόριθμου για το picking και τη βελτιστοποίηση κάθε φορά με τις ανάγκες της κάθε σεζόν και της περίοδου. Τώρα, από εκεί πέρα, πολύ σημαντικά τα ποιοτικά ωφέλη που κερδίσαμε από όλη αυτή την επένδυση. Η μείωση λαθών μέσω πλήρους εσάρωσης σε όλες τις διαδικασίες. Μέσα από αυτό, μειώσαμε πάρα πολύ τα λάθη. Όταν καταλαβαίνετε, ο χρήστης δεν έχει αυτόματες διαδικασίες, τα λάθη όσο και να προσέχει, όσο και να είναι η προσοχή του να είναι πάνω στη δουλειά του, είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα αποφύγει. Είναι σημαντικό επίσης η γρήγορη διαχείριση παραγγελίας και μείωση χρόνου συλλογής των προϊόντων. Κερδίσαμε πάρα πολύ χρόνο και εργατόρες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Η βελτίωση της διαδικασίας αναπλήρωσης των καταστημάτων. Η αναβάθμιση συνεργασίας με τους προμηθευτές. Η ελαχιστοποίηση επιστροφών και μείωση του κόστους διακίνησης. Σημαντικό κομμάτι στις εποχές μας. Ουσιαστικά μειώσαμε πάρα πολύ και εργατόρες, υπερορίες, αλλά και κόστη διακίνησης. Και φυσικά το σημαντικότερο, η υψηλού επίπεδου εξυπηρέτηση του τελικού καταναλωτή. Θα τα δούμε λίγο σε νούμερα πλέον. Η μείωση του συνολικού κόστους κυμαίνεται γύρω στο 7%. Η μείωση του χρόνου επεξεργασίας των παραλαβών στο 10%. Η μείωση του χρόνου παράδοσης των παραγγελιών στο 15%. Η μείωση λαθών, πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί γίναμε πιο ευέλικτοι και πιο γρήγοροι σε όλες τις διαδικασίες μας στο 40%. Και η μείωση των υπερορριών, όπως είχα προαναφέρει. Παράγοντες επιτυχίας. Πολύ σημαντικό ήταν το κομμάτι ότι η ομάδα της Endersoft, ως μια ομάδα πολύ έμπειρη στο κομμάτι του retail, μας καθοδήγησε πώς θα πρέπει να δουλέψουμε και ουσιαστικά με χαρτογράφηση όλων των επικίνδυνων σημείων μας έδωσε όλη τη καθοδήγηση για την επόμενη μέρα. Καθίσαμε φυσικά μόνες οι ομάδες αρχικά και δουλέψαμε το κομμάτι των διαδικασιών και στήσαμε μαζί με την ομάδα την εξειδικευμένη της Endersoft τα blueprints. Εκεί, ξαναλέω, είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι του συνεργάτη να καθοδηγεί
πώς θα μπορέσει και ποιες κατατοπιές θα αποφύγουμε στο κομμάτι της συνέχειας για να μπορέσει να καταγραφεί σωστά το έργο. Είναι από τα σημαντικότερα κομμάτια μιας συνεργασίας. Είναι σημαντικό επίσης ότι μπορέσαμε με την Amberon πολύ γρήγορα να καταλάβουμε ποια κομμάτια θα στήσουμε από την αρχή, ποια κομμάτια είναι αυτά που πρέπει να γίνουν tailor-made, όπως τα είπα, custom, για να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε πάνω στις ανάγκες τις δικές μας. Η ομάδα της Ζάκετ φυσικά αποδείχτηκε ότι έκανε σωστά όλη αυτή την επένδυση, γιατί με ενθουσιασμό έχει λάβει όλες αυτές τις αλλαγές, ό,τι και δεύτερες συσκέψεις υπήρχαν αρχικά, γιατί ουσιαστικά βλέπουν τώρα το αποτέλεσμα όλες οι ομάδες της δουλειάς που έχει γίνει και της επένδυσης. Σημαντικό από εδώ και πέρα, αφού έχουμε φτάσει και έχουμε κερδίσει πολύ το πρώτο κομμάτι που ήταν, να πω, το δύσκολο, για να πάρθει η απόφαση και να υλοποιήσουμε το πρώτο στάδιο της υλοποίησης, είναι να βάλουμε πιο πολλούς αυτοματισμούς πλέον, όπως είναι τα καρότσια, τα smart watch, τα drone και κάποιες συσκέψεις που υπάρχουν πάνω σε ρομπότ διαδικασίες. Επίσης, η διασύνδεση με live αποθέματα και APIs στο eShop είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορέσουμε να πετύχουμε την πλήρη διασύνδεση των συστημάτων μας και φυσικά να είμαστε προσαρμοσμένοι σε όλες τις διαδικασίες και να ψάχνουμε συνεχώς νέες διαδικασίες μαζί με την ομάδα της Edersoft για νέες αλλαγές που προκύπτουν μέσα από τον κλάδο του retail. Αυτά. Ελπίζω να μην κούρασα. Ευχαριστώ πολύ.